την έναρξη της σημερινής ειδικής συνεδρίας της Βουλής. Παρακαλώ τους έντιμους γραμματείς να διαπιστώσουν εάν υπάρχει απαρτία. Υπάρχει απαρτία έντιμη, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρωθυπουργέ της Ελλάδας, κύριε Πρόεδρε της Κυπριακής Δημοκρατίας, με ιδιαίτερη χαρά καλωσορίζω τον Έλληνα Πρωθυπουργό κύριο Αλέξη Τσίπρα και την υψηλόβαθμη αντιπροσωπεία του στην ειδική συνεδρία της Ολομέλειας της Βουλής των Αντιπροσώπων εξ ονόματος όλων των μελών του σώματος. Κύριε Πρωθυπουργέ, η επίσκεψή σας στην Κύπρο, η πρώτη εκτός Ελλάδας, αμέσως μετά την ανάληψη των πρωθυπουργικών σας καθηκόντων, ενέχει μια ιδιαίτερη βαρύτητα. Επαναβεβαιώνει πρωτίστως τους στενούς και άρρηκτους δεσμούς μεταξύ Ελλάδας και Κύπρου, οι οποίοι στους δύσκολους καιρούς που διανύουμε αποκτούν μια νέα διάσταση και μια νέα δυναμική. Δράττουμε της ευκαιρίας από το βήμα της Βουλής για να εκφράσω την βαθιά ευγνωμοσύνη του κυπριακού λαού για την αταλάντευτη στήριξη, συμπαράσταση και συμπαράταξη της Ελλάδας στο μακροχρόνιο αγώνα που διεξάγουμε για δικαίωση και απελευθέρωση της πατρίδας μας. Η αδιάλειπτη αλληλεγγύη μεταξύ Ελλάδας και Κύπρου αντανακλάται στην αρμονική και καρποφόρα συνεργασία που έχει αναπτυχθεί σε όλους τους τομείς και επίπεδα και που είμαι βέβαιος θα συνεχιστεί και θα ενισχυθεί περαιτέρω επί Πρωθυπουργίας σας. Δεν υπάρχουν άλλωστε περιθώρια επανάπαυσης και εφησυχασμού. Οι συνθήκες επιβάλλουν επαγρύπνηση και εγρήγορση. 40 χρόνια ο κυπριακός λαός βιώνει τις οδυνηρές συνέπειες της τουρκικής εισβολής και κατοχής. Καθίσταται τραγικός μάρτυρας κατάφορων παραβιάσεων των θεμελιωδών ανθρωπίνων δικαιωμάτων και ελευθεριών του. Εξακολουθεί να βιώνει τον πόνο του ξεριζωμού από τις πατρογονικές αιστείες, του σφετερισμού, των κόπων και μόχθων μιας ζωής, της παρατηνόμενης αγωνίας των συγγενών των αγνοωμένων για διακρύφωση της τύχης των αγαπημένων τους προσώπων, της βεβήλωσης ιερών χώρων και μνημείων, μιας μοναδικής παγκόσμιας κληρονομιάς αιώνων. Δεν χάνουμε ωστόσο το ηθικό μας και εξακολουθούμε να αγωνιζόμαστε με μόνο όπλο μας τις οικουμενικές αξίες και αρχίες του καταστατικού χάρτη του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών που έθεσαν και τα θεμέλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τις αρχές της δημοκρατίας, του αλληλοσεβασμού και της αλληλεγγύης μεταξύ των κρατών που δυστυχώς βλέπουμε άλλοτε να πριτανεύουν και άλλοτε να καταρακώνονται επιλεκτικά και κοινικά μπροστά στο δίκαιο της ισχύως και της κάθε λογής επιβουλές και σκοπιμότητες. Κύριε Πρωθυπουργέ, την κοινικότητα αυτή την βιώνουν από πρώτο χέρι Ελλάδα και Κύπρος, όντας στόχοι των αυξανόμενων τουρκικών προκλήσεων. Στην περίπτωση της Κύπρου, δυστυχώς, η απάντηση της διεθνούς κοινότητας στην αλαζονική και επεκτατική πολιτική της Τουρκίας εξαντλείται εμπολή σε παρενέσεις και στην τήρηση ίσων αποστάσεων που εξισώνουν θύμα και θήτη, τιμωρώντας έτσι το θύμα και αποενοχοποιώντας τον θήτη. Η απουσία άλλωστε ηχηρής και ισχυρής αντίδρασης στον απαράδεκτο τουρκικό ισχυρισμό περί εκλοιπούσας κυπριακής δημοκρατίας είναι άκρος ενδεικτική της στάσης αυτής της διεθνούς κοινότητας. Είναι βέβαια πολύ σημαντική η διεθνής αναγνώριση του δικαιώματος κυπριακής δημοκρατίας να ασκεί τα κυριαρχικά της δικαιώματα εντός της αποκλειστικής οικονομικής της ζώνης, όπως και πράττει, σύμφωνα με τη σύμβαση του ΟΗΕ του 1982 για το δίκαιο της θάλασσας. Δεν είναι όμως αρκετή η απάντηση αυτή για να καρθεί η τουρκική προκλητικότητα, η οποία όχι μόνο δυναμητίζει την διαδικασία των συνομιλιών για επίλυση του Κυπριακού, αλλά κλιμακώνει την ένταση και προκαλεί περαιτέρω αποσταθεροποίηση στην ταραγμένη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Και σίγουρα δεν είναι επικοδομητικές οι πιέσεις προς την Κυπριακή Δημοκρατία,
η άμεση επανέναρξη των συνομιλιών χωρίς να αρθούν οι πειρατικές τουρκικές προκλήσεις. Ενώ όσο δηλαδή βρίσκεται σε ισχύ η δεύτερη τουρκική ναύτεξ, και ενώ η στάθμευση του σεισμογραφικού Παρπαρός και των πολεμικών πλοίων που το συνοδεύουν έξω από το κατεχόμενο λιμάνι της Αμοχώς του ερμηνεύεται ως ενέργεια καλής θέλησης της Τουρκίας. Η δε πρόσφατη εξαγγελία του Τούρκου Πρωθυπουργού για αγορά ή κατασκευή πλατφόρμας που θα σταλεί για γεωτρήσεις στην αποκλειστική οικονομική ζώνη της Κυπριακής Δημοκρατίας καταδεικνύει την πρόθεση οικειοποίησης του υποθαλάσσιου πλούτου της Κύπρου με τη χρήση στρατιωτικής βίας, χρησιμοποιώντας ως άλλοθή τους τουρκοκύπριους συμπατριώτες μας. Κύριε Πρωθυπουργέ, ο πολύ ουσιαστικός ρόλος που καλούνται να διαδραματίσουν Ελλάδα και Κύπρος στις προσπάθειες για επικράτηση συνθηκών ασφάλειας, ειρήνης, σταθερότητας και συνεργασίας στην Ανατολική Μεσόγειο και στην περαιτέρω πρόθεση του διαλόγου μεταξύ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των χωρών της περιοχής αποτελεί κεντρικό πυλώνα της κοινής στρατηγικής των δύο χωρών, η οποία συνεχώς εξελίσσεται και ενισχύεται. Οι σοβαρές προκλήσεις κατά της παγκόσμιας ασφάλειας, ιδιαίτερα η τρομοκρατική απειλή που εκκινεί από την περιοχή και ονομάζεται Ισλαμικό κράτος, δεν επιτρέπει κανένα εφησυχασμό. Στο κατόφλι της Ευρώπης συντελείται μια τραγωδία, καθώς χιλιάδες Σύριοι πρόσφυγες κατέφυγαν σε γειτονικές χώρες, προκαλώντας μια πρωτοφανή ανθρωπιστική κρίση. Από τη Συρία και το Ιράκ, τρομοκρατική απειλή εξαπλώνεται με ραγδαίους ρυθμούς, τροφοδοτούμενη από τη μυσαλλοδοξία και τον εξτρεμισμό, αλλά και από τη φτώχεια, την ξενοφοβία, τον κοινωνικό αποκλεισμό και τις διακρίσεις. Η απάντηση της διεθνούς κοινότητας πρέπει να είναι ανάλογη του μεγέθους της απειλής, στη βάση της συλλογικότητας, της αλληλεγγύης και του συντονισμού και με σεβασμό στα ανθρώπινα δικαιώματα. Φράζουμε την ικανοποίηση για την ανάθεση στους επιτρόπους Ελλάδας και Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πολύ σημαντικών αρμοδιοτήτων που αφορούν στην διαχείριση κέριων ζητημάτων, όπως είναι η μετανάστευση, η κρίση και η ανθρωπιστική βοήθεια. Κύριε Πρωθυπουργέ, η αλληλεγγύη ως εμελιώδης αρχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης πρέπει να διέπει τις σχέσεις και συνέργειες μεταξύ εταίρων τόσο στην πολιτική όσο και στην οικονομική τους διάσταση. Η Κύπρος είχε την ατυχία να αποτελέσει το πειραματόζωο μιας πρωτόγνωρης και ανάλγητης ληστρικής αφέμαξης των καταθέσεων ανυποψίας των πολιτών της, της κατάρρευσης του χρηματοπιστωτικού τομέα και της βίαιης καταστροφής του οικονομικού της μοντέλου, ενώ παράλληλα επιβλήθηκαν στη χώρα μας δυσανάλογα αυστηροί όροι σε σχέση με το μέγεθος του χρέους της. Η συζήτηση περί της ορθότητας και της νοημότητας των αποφάσεων του Eurogroup παραμένει ανοιχτή. Το βέβαιο είναι πως η βελτίωση των οικονομικών δικτών δεν σημαίνει την ευημερία των ανθρώπων. Είναι επίσης βέβαιο ότι σε συνθήκες ύφεσης δεν επιτυχάνεται η ανάπτυξη. Έχει εξάλλου καταδειχθεί πέραν πάσης αμφιβολίας ότι η αυστηρή λιτότητα χωρίς αντισταθμιστικά αναπτυξιακά μέτρα αυξάνει την ύφεση και την ανεργία, οδηγεί στην απαξίωση των θεσμών και απειλεί την κοινωνική συνοχή. Στον αγώνα κατά της στήρας λιτότητας που αποβαίνει σε βάρος της ποιότητας ζωής των Ευρωπαίων πολιτών, Ελλάδα και Κύπρος δεν είναι μόνες. Άλλωστε, δημοσιονομική πειθαρχία και ανάπτυξη δεν αλληλοαποκλείονται, αλλά μπορούν να συνυπάρξουν, νοουμένου ότι δίδεται η αναγκαία έμφαση στον άνθρωπο, τις ανάγκες και τα δικαιώματα του μέσα σε συνθήκες ευνομίας, ισοπολιτείας και χρηστής διακυβέρνησης. Η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να είναι πρώτιστα ένωση των λαών. Είναι αναγκαίο λοιπόν να διασφαλιστεί ότι οι πολίτες εστερνίζονται το όραμα της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης, αισθανόμενοι ότι έχουν και λόγο και ρόλο στη λήψη αποφάσεων που επηρεάζουν τη ζωή τους, αυτή των παιδιών τους και των μελλοντικών γενεών. Στη βάση αυτών των αρχών, Ελλάδα και Κύπρος θα συνεχίσουν τις προσπάθειες τους για έξοδο από την κρίση, συμβάλλοντας ως ισότιμη εταίροι και κατά τρόπο επικοδομητικό στην αντιμετώπιση των σοβαρών ζητημάτων που απασχολούν και ενίοτε διχάζουν την Ευρωπαϊκή Ένωση. Παράλληλα, η ανάπτυξη από την Κύπρο και την Ελλάδα στρατηγικών σχέσεων με χώρες ευρύτερης περιοχής της Μέσης Ανατολής αποτελεί ουσιαστική συμβολή στο στόχο της επίτευξης σταθερότητας στην νότια γειτονία της Ένωσης, καθώς και στο στόχο της ευρωπαϊκής ενεργειακής ασφάλειας. Από πλευράς μας, θέλουμε να σας διαβεβαιώσουμε με την ευκαιρία της εδώ επίσκεψης σας ότι ο κυπριακός λαός δεν θα λυγίσει.
ναι με σοφροσύνη και ασφαλώς με υπευθυνότητα, αλλά και με απόρριψη της λογικής της υπέρτερης δύναμης του κατακτητή και με άρνηση υποχωρήσεων στις όποιες πιέσεις τρίτων που αντί να στρέφονται προς την πλευρά του κατακτητή και παραβάτη του διεθνούς δικαίου, εξακολουθούν υιοθετώντας πολιτική δύο μέτρων και δύο σταθμών να ανατρέπουν κάθε έννοια ηθικής και δικαιοσύνης. Θα επιμείνουμε στα αυτονόητα. Επιμείνουμε στην κατοχύρωση των δικαίων ολόκληρου του κυπριακού λαού, την αποχώρηση των κατοχικών στρατευμάτων και των επίκων, την διασφάλιση της εύρυθμης και αποτελεσματικής λειτουργίας πολιτείας, την ειρηνική συμβίωση με τους Τουρκοκύπριους συμπατριώτες μας, την ευημερία και πρόοδο ολόκληρου του λαού της Κύπρου. Γνωρίζουμε ότι στον δύσβατο αυτό δρόμο έχουμε τη σταθερή στήριξη και συμπαράταξη της ηγεσίας και του λαού της Ελλάδας. Για αυτή την αδελφική συμπαράταξη εκφράζουμε την ολόψυχη ευγνωμοσύνη μας. Κύριε Πρωθυπουργέ, συγχαίροντάς σας θερμά για την εκλογή σας και ευχόμενος σε εσάς και την κυβέρνησή σας κάθε επιτυχία στο δύσκολο έργο σας, με ιδιαίτερη χαρά και τιμή σας καλώ να απευθύνετε το λόγο στην Βουλή των Αντιπροσώπων. Παρακαλώ τον κοσμήτωρα της Βουλής, κύριο Σοφουκλή Φοιτή, να συνοδεύσει τον Πρωθυπουργό της Ελλάδας, κύριο Αλέξη Τσίπρα, στο βήμα.